Κύριε Θανασίου, θα ψηφίσετε αυτά τα μέτρα? Και με τα δυο μου χέρια. Γιατί, κύριε Θανασίου? Διότι νιώθω ότι ψηφίζοντας αυτά τα μέτρα, νιώθω ότι σώζω τη χώρα μου. Μεγάλη κουβέντα είπα, αλλά έτσι είναι. Αυτή η συμφωνία έχει δύο τομές. Αυτές που ζητούσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και σε τούτο η κυβέρνηση, λόγω των αντίμετρων, έχει συμβιβαστεί. Μία τομή είναι στους συνταξιούχους, μειώνεται η συνταξιοδοτική δαπάνη, και η άλλη τομή είναι στη διεύρυνση της φορολογικής βάσης. Αυτά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο τα αποκαλεί ποιοτικές διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις. Εσείς πώς τα αποκαλείτε? Αυτό τι ερώτηση είναι, δεν την κατάλαβα. Το Ταμείο της αποκαλεί διεθνές... Θέτεται θέμα ορολογίας, οικονομολογικής ή επιθετικού προσδιορισμού? Όχι, όχι. Είπατε ότι τις αποκαλεί ποιοτικές διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις. Μάλιστα. Είναι έτσι όντως, ασπάζεστε το χαρακτηρισμό του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου? Κοιτάξτε, ως όρους της οικονομικής επιστήμης, ναι. Τώρα, το κατά πόσον είναι ή όχι, αυτό όχι, αυτό θα αποδειχθεί και από την οικονομική θεωρία. Μάλιστα. Και να σας πω και κάτι που ενδεχομένως δεν θα το ακούσετε από κάποιον άλλον, όχι γιατί εγώ είμαι καλύτερος, αλλά ενδεχομένως γιατί εγώ έχω και λίγη τρέλα μέσα μου. Αυτές τις δύο μεταρρυθμίσεις μόνον ο Τσίπρας μπορούσε να τις κάνει. Τέλος. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Καραγκούνη, η δική σας συμμετοχή τώρα σε αυτό το οποίο... περικοπές συντάξεων και μείωση στο φορολογία του χωρίς να υπάρχει αντίδραση. Αυτό μάλλον που είναι ο φίλος Μονάσος. Όχι. Το ζήτημα είναι όμως ότι... όποιος μπορεί να περάσει αυτά τα πράγματα. Ναι, το θέμα δεν είναι να τα περάσουμε, αυτή είναι η ιστορία. Κύριε Καραγκούνη, το θέμα είναι ότι